Και τώρα ήρθε η ώρα, μια που όπως είπαμε, αυτά τα Χριστούγεννα, αυτές τις γιορτές έχουν και τα μεγάλα ιδιωτικά κανάλια τα 20 χρόνια. Τα γενέθλιά τους. Χρόνια πολλά σε όλα τα κανάλια, βέβαια, όχι μόνο στον Αντένα. Αλλά θυμόμαστε κι εμείς κάποια πράγματα από τη δική μας ιστορία μέσα σε αυτά τα 20 χρόνια και πάμε πάλι 11 ή 12 χρόνια πίσω, αν δεν κάνω λάθος. Το βίντεο το οποίο ακολουθεί είναι. Πρέπει να πούμε ότι είναι ένα από τα βίντεο του Αμάν που έχουν γράψει ιστορία. Ναι, με πιο πολύ εντύπωση. Και αν δεν κάνω λάθος, κάποιος μου είχε πει ότι είναι από αυτά που αγγίζουν κάποιο ρεκόρ επισκεψιμότητας στο ίντερνετ. Έχει λιώσει το YouTube από αυτό το βίντεο. Τέλος πάντων, είναι βέβαια αυτές τις μέρες πιο επίκαιρο από ποτέ και είναι η λογική εκείνη που είχαμε σκεφτεί να κάνουμε τα κάλαντα σε διάφορες μουσικές εκτελέσεις ανάλογα με το σε ποιον πας να τα μπεις, ξέρεις, να είσαι έτσι ώστε να πάρεις όσο περισσότερα χρήματα γίνεται. Αν θέλετε να σας δώσουμε μια έτσι παρασκηνιακή πληροφορία, στο τελευταίο, καταρχήν αυτό που θα δείτε τώρα, γυριζόταν, αν θυμάμαι καλά και βοηθήστε με, από τις 12 μία η ώρα το βράδυ μέχρι τις 6 ώρα το πρωί. Μέχρι να φέξει. Όχι μέχρι τις 6, μέχρι να φέξει. Σε μια παγωμένη πολυκατοικία κάπου στην Περαία, από αυτές τις ανοιχτές που έχουν τις εξωτερικές σκάλες. Πλάι στη θάλασσα. Πολύ κρύο. Πολύ κρύο. Εκεί να σας πούμε και μια ακόμα ιστορία έτσι για να τα θυμηθούμε αυτά. Μια τότε πολύ καλή φίλη, η τότε μακιγιές μας, κόντεψε να δολοφονηθεί από εμένα. Όπου θα σου εξηγήσω τι γίνεται. Ήμασταν σε κατάσταση, είχαμε παγώσει. Εγώ σκηνοθετούσα το Αμάν, είχαμε παγώσει, ήμουνα στο monitor έτσι. Έτρεμα, ήταν 4 ώρα το πρωί και έπρεπε. Δηλαδή θέλαμε να τελειώσουμε, δεν μπορούσαμε άλλο. Και είναι ένα πλάνο που μας ταλαιπωρεί. Το πλάνο που μας ταλαιπωρήσε πιο πολύ. Το κάναμε ξανά και ξανά και ξανά και ξανά, δεν έβγαινε με τίποτα. Και κάποια στιγμή βγαίνει, όλα πάνε καλά. Και εγώ είμαι στο monitor και κοιτάω και λέω από μέσα μου, Θεέ μου, θα τελειώσουμε. Θεέ μου, ήρθε η ώρα. Και 5 δευτερόλεπτα πριν ολοκληρωθεί το πλάνο, νησταγμένη η Χριστιάνα, καλή ώρα της, περνάει πίσω από το πλάνο πηγαίνοντας προς την τουαλέτα, ξεχασμένη ότι κάνουμε γύρισμα. Και επίσης ένα άλλο tip είναι ότι στο τέλος, στην εκτέλεση, την heavy metal την εκτέλεση, πραγματικά κοντέψαμε να σκοτωθούμε. Δηλαδή το τι ξύλο έπεσε, τι εξαφισμένοι αίματα είχαμε. Τέλος πάντων, αυτή είναι η ιστορία πίσω από αυτό το βίντεο. Εγώ είχα βγάλει την κάσα από την. Γιατί έκανα μόνος μου το γέμι, είχα βγάλει την κάσα με τον νόμο μου τη πόρτα. Θυμάσαι μετά που ξύλωσα την κάσα. Δηλαδή βαρούσα το κάσο μας και έφυγε. Αφήστε τα παιδιά. Για να ζεσταθούμε το κάναμε. Δεν πάει το μυαλό σας τι μπορεί να συνέβαινε σε αυτά τα γυρίσματα. Τέλος πάντων, ωραίες στιγμές και για τα 20 χρόνια του Αντένα και για τα Χριστούγεννα, λοιπόν, ας θυμηθούμε αυτή τη στιγμή τα χριστουγεννιάτικα κάλαντα του Αμάν. Εάν πείτε τα κάλαντα σε λαϊκούς ανθρώπους με επίθετα όπως Βρασίδας Σκυλοπουλόπουλος, Μένιος Τριοπαλούκης, Βάσο Ουλιαγμενίδου, Πίτσα Βαραντεφίδου, τότε το ντύσιμό σας και η ενορχήστρωση θα πρέπει να είναι κάπως έτσι. Καληνύσπερα να έρχονται για συνόρισμό σας. Χριστού τη Θεία γέννηση, να μπω στο αργοντικό σας. Χριστού τη Θεία γέννηση, να μπω στο αργοντικό σας. Χριστός γεννάται σήμερα, εν Βιθλεέμ την πόλη. Εάν πάλι τα ονόματα είναι Τζούλια Μαγκαρετίδου, Σίμος Χαβάης, Σπύρος 5-0, Λούσια Λόμα, σε αυτή την περίπτωση επιβάλλεται καλοκαιρινή εμφάνιση και ρυθμός. Εάν τύχει και απευθυνθείτε σε δισκόβιους με ονόματα όπως Ιάκυνθος Τραβολτίδης, Κώστας Σατερντεϊναϊτόπουλος, Μίμης Δισκοτεκάκης, Θήμιος Σκασουσούς, ντυθείτε ανάλογα και προσαρμόστε τα κάλαντά σας κάπως έτσι.
κόσας Χριστού τη Θεία γέννηση άμπος αρχοντικός καληνυσπέραν άρχοντες κι ας είναι ορισμός σας. Τώρα βέβαια υπάρχουν και οι βάρημακες με ονόματα όπως Βάγκος Χασίσης, Μιτσάρας Κορφοφούντας, Ανέτα Μαστουρουμενοπούλου, Ιορδάνης Τζιβάνας. Για όλους αυτούς ντύσιμο και κάλαντα πρέπει να είναι μόνο έτσι. Καληνύσπερα άρχοντες κι ας είναι ορισμός σας. Χριστού τη Θεία γέννηση να ποιος αρχοντικός σας. Χριστού τη Θεία γέννηση βραμάνα μας να ποιος αρχοντικός σας. Εάν πέσετε σε αριστοκράτες, επαμεινώντας ο Περίδης, Ελευθέριος Σκαλομιλάνος, Θεόδωρος Παβαρότογλου, Σπυρίδων Μεγαρομουσικίδης, Καριοφιλιά Πριμαντονίδου, όλοι αυτοί είναι συνηθισμένοι να ακούν μόνο όπερα. Κι ας είναι ορισμός σας. Χριστού τη Θεία γέννηση να μπω στ' αρχοντικός σας. Τέλος, αν συναντήσετε ροκ άτομα με ονόματα όπως Χάρης Ροκεντρολίδης, Λουκία Εσιντισοπούλου, Λάκης Ντορσίδης, Γιάννης Κουινόπουλος, τότε ντυθείτε σκληροπυρηνικά και δώστε τα όλα. Τρίγωνο μέσα σ' όλα. Πολύ μπακέτο. Όπως καταλάβατε, η Χριστίνα το διασκέδασε. Πολύ μπουκέτο. Είναι φοβερό για μας, ξέρετε, που τα βλέπουμε αυτά τόσα χρόνια μετά. Ωραία.